και για πιο συγκεκριμένα πράγματα θα μιλήσουμε με τον κύριο Κώστα Φωτάκη, αναπληρωτή Υπουργό Παιδείας, Έρευνας και Θρησκευμάτων, αρμόδιο για τα θέματα έρευνας και καινοτομίας στο Υπουργείο Παιδείας. Καλό μεσημέρι, κύριε Φωτάκη, κύριε Υπουργέ. Δεν σας ακούω καθόλου, κυρία Δημητρούλη. Δεν με ακούτε καλά? Καθόλου καλά. Γιατί άραγε? Για είναι να πολύ μας... χαμηλά, σας ακούω πολύ λίγο. Πολύ λίγο μας ακούτε. Καθίστε μήπως μπορέσει ο τεχνικός μας να τα διορθώσει όλα αυτά, το καλύτερα, πρόβλημα. ωραία, τώρα καλύτερα. Ναι. Είδατε, οι παρεμβάσεις μας είναι άμεσες εδώ. Είναι και το θέμα ότι είπαμε, είμαστε και της καινοτομίας και της έρευνας. Έτσι ακριβώς. Επομένως μας βοηθάει η τεχνολογία. Μάλιστα. Άμα ξέρεις να τη χειριστείς κιόλας, ακόμα καλύτερα. Ακόμα καλύτερα. Και να μην ξέρεις όμως, αφήνει να υπάρχουν προοπτικές. Έτσι ακριβώς. Αυτά θέλουμε λοιπόν να πούμε εδώ, κύριε Φωτάκη. Γνωρίζω ότι πρόσφατα, έτσι, υπογράψατε, μάλλον ουσιαστικά επαναβεβαιώσατε την ήδη επιτυχημένη διμερή συνεργασία στον τομέα της έρευνας και της τεχνολογίας που έχουμε με την Γερμανία. Να μας μιλήσετε λίγο για αυτό το πρόγραμμα. Και θεωρώ ότι πρέπει να μιλήσουμε γενικότερα και για το αντικείμενό σας, γιατί νομίζω ότι πρέπει να επενδύσουμε πολλά σε αυτό ως χώρα, σε αυτό το τομέα. Ναι, πράγματι υπεγράφει η επέκταση της πετυχημένης διμερούς συνεργασίας που η πρώτη της φάση τελείωσε πέρσι τον Δεκέμβρη. Ναι. Εκείνο το οποίο θα συμβεί, κάθε χώρα για τη νέα περίοδο θα συνεισφέρει με 9 εκατομμύρια ευρώ, συνολικά 18 εκατομμύρια, για να στηριχθούν προγράμματα σε τομείς εχμής στα οποία θα συμπράττουν ερευνητικά κέντρα, πανεπιστήμια και επιχειρήσεις. Το νέο στοιχείο επίσης είναι ότι προβλέπεται για τα έτη 17 με 19 προβλέπεται να υπάρξουν μηχανισμοί για την αξιοποίηση αποτελεσμάτων που θα προκύψουν από αυτά τα προγράμματα ή και τα προηγούμενα της προηγούμενης περίοδου, στα οποία κάθε χώρα, η Γερμανία θα συνεισφέρει για το 17 και 18 από 1 εκατομμύριο και η Ελλάδα το 19 1 εκατομμύριο. Αυτό είναι το ένα. Το θεωρούμε ότι τη διμερή αυτή συμφωνία ιδιαίτερα πετυχημένη. Υπάρχει τεράστιο ενδιαφέρον. Οι προκηρύξεις αναμένεται να γίνουν σύντομα. Πιστεύω... Οι προκηρύξεις αυτές, κύριε Υπουργέ, ουσιαστικά θα αφορούν συγκεκριμένα ερευνητικά ιδρύματα στη χώρα μας, συμπράξεις ιδρυμάτων με πανεπιστήμια, πώς ακριβώς θα αφορούν θα οργανωθεί, τεχνολογικά ιδρύματα, ΤΕΗ και ερευνητικά κέντρα, τα οποία θα μπορεί να συμπράττουν με επιχειρήσεις σε ένα πρόγραμμα που αφήνει αρκετή ευελιξία, γιατί αυτό που έχει σημασία σε όλα αυτά είναι οι ιδέες, η ποιότητα των ιδεών που υπάρχουν και βέβαια ο τρόπος υλοποίησής τους. Δεν θέλουμε να βάλουμε δηλαδή περιορισμούς τέτοιους που να αποκλείουν. Να αποκλείουν, ακριβώς, προγράμματα, Αλλά αυτό είναι το ένα που έχει γίνει. Ίσως, κυρία Δημητρούλη, με την ευκαιρία να σας μιλήσω για κάτι άλλο που είναι ιδιαίτερα σημαντικό, κυρίως για νέους επιστήμονες. Και έχει να κάνει με μια συμφωνία που υπεγράφει την περασμένη Παρασκευή επίσης. Μάλιστα. Με την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων. Δεν ξέρω αν το είχατε αυτό στα υπόψη να με ρωτήσετε. Αλλά αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί εκείνο το οποίο θα συμβεί, θα δημιουργηθεί ένα πρόγραμμα που θα στηρίζει νέους ανθρώπους, ερευνητές, σε πανεπιστήμια, σε ΤΕΗ, σε ερευνητικά κέντρα. Θα χρηματοδοτηθεί από την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων, κύριε Φωτάκη. Να πούμε τι γίνεται. Είναι μια συγχρηματοδότηση μεταξύ του ελληνικού δημοσίου και της Ευρωπαϊκής Τράπεζας Επενδύσεων. Αλλά ουσιαστικά αυτό αποτελεί επιλογή και πολιτική της πολιτείας, της κυβέρνησης αυτή τη στιγμή. Διότι πρόκειται για δανειοδότηση με πολύ ευνοϊκούς όρους. Πράγματι πολύ ευνοϊκούς όρους από την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων, η οποία θα έλεγα ότι κάνει και κάποια υπέρβαση στο σημείο αυτό, γιατί πρόκειται για ένα πρόγραμμα το οποίο ουσιαστικά στηρίζει την καθαρή έρευνα. Αυτό που στα αγγλικά λέμε blue sky research. Ακριβώς, Την έρευνα που προέρχεται από την επιστημονική περιέργεια και που πολύ συχνά μπαίνει στην άκρη, παραμελείται. Δηλαδή, εδώ θα ήθελα να εξηγήσω... Νομίζω ότι και εκ του αντικειμένου σας, κύριε Φωτάκη, της επιστήμης σας δηλαδή,
νομίζω ότι μπορείτε να αντιληφθείτε πόσο σοβαρό είναι και νομίζω ότι προς αυτή την κατεύθυνση κινείστε κιόλας, ακριβώς το να χρηματοδοτηθεί η πρωτογενής έρευνα σε μια χώρα. Ναι, αυτό είναι το ένα. Κοιτάξτε, είναι και τα δύο, αν θέλετε να πω κατά κάποιο τρόπο, είδη έρευνας που θέλουμε να στηριχθούν. Ναι. Και η έρευνα που προκύπτει από τις ανάγκες της αγοράς, ναι, και που απευθύνεται στην υπάρχουσα οικονομία, τα αποτελέσματά της είναι άμεσα ορατά, μέσα σε ένα ορίζοντα 2 ή 3 ετών τουλάχιστον, αλλά και η έρευνα, η οποία συνδέεται με την επιστημονική περιέργεια, που όπως σας είπα συχνά παραμελείται, έχει ένα πολύ μεγαλύτερο χρονικό ορίζοντα και προσθετικό χαρακτήρα. Το στοιχείο όμως το οποίο είναι πολύ σημαντικό εδώ είναι ότι αυτού του τύπου η έρευνα μπορεί να χαρακτηριστεί από πολύ μεγάλη προστιθέμενη επιστημονική και οικονομική αξία. Μάλιστα. Όλες οι μεγάλες καινοτομίες που έχουν ουσιαστικά μετασχηματίσει την οικονομία, γιατί αυτού του τύπου η έρευνα συνεισφέρει στο μετασχηματισμό της οικονομίας, όλες οι μεγάλες καινοτομίες που έχουν μετασχηματίσει την οικονομία σε διάφορες χώρες έχουν προκύψει σαν αποτέλεσμα αυτού του τύπου της έρευνας που προέρχεται από επιστημονική περιέργεια. Εμείς και τα δύο θέλουμε να κάνουμε. Μάλιστα. Ουσιαστικά το ρόλο μας σαν πολιτεία το βλέπουμε ένα ρόλο που δημιουργεί ευκαιρίες και δημιουργεί ταυτόχρονα τα περιβάλλοντα εκείνα για να υλοποιηθούν οι ευκαιρίες. Γιατί ύψος προγράμματος μιλάμε? Για 240 εκατομμύρια ευρώ. Είναι μεγάλο. Είναι μεγάλο για 2,5-3 χρόνια που θα διαρκέσει αυτό και θα έχει βέβαια και μία συνέχεια, ελπίζοντας όχι κατά ανάγκη πάντα βασισμένη σε δανεισμό. Αυτή τη στιγμή αυτό που προέχει με τις συνθήκες κρίσης που βιώνει η χώρα είναι να υπάρξει μία άμεση ανταπόκριση, θα έλεγα εμπροστοβαρής, να πέσουν ουσιαστικά χρηματοδοτήσεις μέσα στο σύστημα και με τέτοιο τρόπο που να δημιουργήσουν προοπτικές και ελπίδες κυρίως για το μεγαλύτερο κεφάλαιο που διαθέτει η χώρα, και αυτό είναι οι άνθρωποι. Οι άνθρωποι, μεγάλο κεφάλαιο. Έτσι. Και κυρίως να κρατήσουμε όλο αυτό το κεφάλαιο εδώ στην πατρίδα. Να το κρατήσουμε με έναν τρόπο δυναμικό. Τι εννοώ? Να σταματήσει η μονοσήμαντη φυγή προς το εξωτερικό και να υπάρξει μια αμφιμονοσήμαντη, θα έλεγα, να σταματήσει αυτό που στα αγγλικά λέγεται brain drain και να έχουμε το brain circulation, την κυκλοφορία των εγκεφάλων. Την κυκλοφορία, ακριβώς. Όχι απομόνωση, σίγουρα όχι απομόνωση. Έτσι. Κύριε Φωτάκη, βοηθήστε μας λίγο σε κάτι. Όταν αναλάβατε τα καθήκοντά σας και γενικότερα όσο προχωράει ο καιρός, σε τι κατάσταση βρήκατε τα ερευνητικά μας Ινστιτούτα? Υπάρχει υλικό που μπορεί να αναδειχθεί χρηματοδοτώντας τα? Ναι, καταρχήν θα ήθελα να πω και να το τονίσω αυτό, ότι οι Έλληνες ερευνητές, οι Έλληνες επιστήμονες είναι ιδιαίτερα ανταγωνιστικοί στο διεθνή χώρο, παρά τις δυσκολίες, παρά την κρίση που έχει οδηγήσει σε μια μικρή κάμψη, παρά τη δυσφήμιση που δυστυχώς συχνά πυκνά γίνεται για τα ελληνικά πανεπιστήμια που παράγουν αυτούς τους επιστήμονες. Αυτοί οι επιστήμονες είναι περιζήτητοι στο εξωτερικό. Οι επιστήμονες προέρχονται από τα απαξιωμένα συνήθως δημόσια ελληνικά πανεπιστήμια. Ή που θέλουμε να τα απαξιώνουμε με τον τρόπο μας, έτσι. Όχι όλοι μας. Ναι. Όχι, γενικότερα. Αλλήμωνο, δεν μίλησα προσωπικά προς Θεού. Ναι. Εκείνο από την άλλη μεριά το οποίο θέλω να πω είναι ότι αυτό τεκμηριώνεται. Κάτι το πολύ πρόσφατο. Ανάμεσα στα 50 καλύτερα ερευνητικά κέντρα τα οποία μετέχουν στο ιδιαίτερα ανταγωνιστικό πρόγραμμα Ορίζοντας 2020 της Ευρωπαϊκής Ένωσης, είναι το πρόγραμμα για την έρευνα, συγκαταλέγονται 5 ελληνικοί ερευνητικοί φορείς. Μάλιστα. Συγκαταλέγονται μέσα στις συνθήκες κρίσης που υπάρχουν με όλες τις δυσκολίες. Παρ' όλα αυτά υπάρχει νομίζω ότι αυτό το στοιχείο λέει πολλά, έτσι, για τη δυναμική. Ένα από τα στοιχεία που λένε πολλά. Από την άλλη μεριά, δεν θα πρέπει να παραβλέψουμε ότι υπάρχει το περίφημο, στην Ελλάδα ισχύει πολύ έντονο το λεγόμενο ευρωπαϊκό παράδοξο. Υπάρχει καλή επιστήμη κατά μέσον όρο, γίνεται καλή επιστήμη, αλλά υπάρχει μεγάλο χάσμα όσον αφορά την αξιοποίησή της. Μεγάλο χάσμα καινοτομίας. Μάλιστα. Και εδώ υπάρχουν διάφοροι λόγοι. Δεν είναι μονάχα η χρηματοδότηση, όπως συχνά λέμε. Καταρχήν υπάρχουν συστήματα κουλτούρας. Ένα παράδειγμα είναι μια τακτική που έχει ακολουθηθεί εδώ και πάρα πολλά χρόνια, που παρά τα μεγάλα ποσά που διατέθηκαν για το σκοπό αυτό, μιλάω για τα 40 τελευταία χρόνια, λίγο πολύ, πολύ οριακές ήταν οι βελτιώσεις που είχαν γίνει στο θέμα της αξιοποίησης.
Εκείνο το οποίο θέλω να πω, υπάρχει ας πούμε ένα παράδειγμα τέτοιας κουλτούρας, είναι η ενοχοποίηση της αποτυχίας. Ναι. Δεν είναι δυνατόν, ξέρουμε ότι πολλές από αυτές τις προσπάθειες αποτυγχάνουν. Δεν είναι δυνατόν να ενοχοποιούνται αυτοί που αποτυγχάνουν. Σωστό. Νομίζω ότι όλα αυτά, κύριε Φωτάκη, ξεκινάνε και από τα σχολικά μας χρόνια. Ότι η αποτυχία δεν πρέπει να ενοχοποιείται. Η αποτυχία άλλωστε είναι η προσπάθεια. Έτσι. Ναι, ακριβώς. Και βέβαια εδώ υπάρχουν και άλλα πράγματα. Υπάρχουν και άλλες ιδεολειψίες που μας ταλανίζουν, αλλά είναι πολύ δύσκολο να επηρεάσει κανένας από τα πάνω αυτό που λέγεται κουλτούρα. Λοιπόν, επειδή προέρχεστε από μια επιστήμη η οποία είναι θετική, καθαρά επιστήμη, η φυσική, νομίζω ότι στις επιστήμες δεν θα πρέπει να υπάρχει ιδεολειψία. Νομίζω ότι με βάση αυτό το πρόγραμμα που ξεκινάει με την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων και με πολλά άλλα που βρίσκονται σε εξέλιξη, αυτό που θα σας ζητήσουμε εμείς είναι να κρατήσετε εδώ όλους τους επιστήμονές μας και να διαπρέψουν και να δημιουργήσουν αξία. Ναι. Θα ήθελα να τονίσω πριν κλείσουμε, αν εκεί πηγαίνουμε, να τονίσω το εξής. Ότι αυτή η χρηματοδότηση δεν έρχεται να αντικαταστήσει χρηματοδοτήσεις που ήδη υπάρχουν, είτε μέσα από τον ορίζοντα, που βέβαια χαρακτηρίζονται από μια αβεβαιότητα λόγω του μεγάλου ανταγωνισμού, και βέβαια μέσα από το ΕΣΠΑ, όπου χαρακτηρίζονται αυτές οι χρηματοδοτήσεις από διαφόρων τύπων γραφειοκρατικές αγκυλώσεις που δεν έχουν να κάνουν με τη χώρα μας κατά ανάγκη. Έτσι. Είναι πρόσθετες στις χρηματοδοτήσεις αυτές, και αυτό το σχήμα και το ίδρυμα το οποίο θα διαχειρίζεται αυτούς τους πόρους ουσιαστικά πλέον απελευθερώνει το δυναμικό που υπάρχει. Υπάρχουν πολλοί λόγοι, δεν έχουμε ίσως καιρό αυτή τη στιγμή να το εξηγήσουμε. Θα τα ξαναπούμε, εμείς στεναχωριέστε. Αλλά ουσιαστικά απελευθερώνει το δυναμικό που υπάρχει και αφήνει το περιθώριο για να δημιουργηθεί μια ουσιαστική και πραγματική εθνική στρατηγική γύρω από τον τομέα της έρευνας, της καινοτομίας. Και νομίζω ότι πρέπει να ασχοληθούμε εκτενώς και επισταμένα με αυτή τη στρατηγική. Το μήνυμα λοιπόν είναι ότι υπάρχει ελπίδα και προοπτική για τους νέους επιστήμονες. Και αυτό είναι που θα ήθελα να τονίσω στη σημερινή παρέμβαση. Να είστε καλά, κύριε Φωτάκη και κύριε Υπουργέ, καλή συνέχεια στο δύσκολο αυτό έργο. Νομίζω ότι έχετε ένα πολύ βαρύ φορτίο, όσο και να μην είναι έτσι εμφανές, αλλά είναι βαρύ το φορτίο. Είναι και πρόκληση, μεγάλη πρόκληση. Γιατί η τεχνολογία, η έρευνα και η καινοτομία είναι που θα δώσει δυναμική και θα κρατήσει την Ελλάδα ζωντανή και κυρίως τους νέους Έλληνες. Χαίρομαι που το αναγνωρίζετε. Να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε θερμά για αυτή την παρέμβαση. Γεια σας. Και κοιτάξτε να δείτε τώρα πώς συνδέονται όλα τα θέματα μεταξύ τους. Έχουμε ένα εργασιακό που ξεκινάει, πολύ σοβαρές διαπραγματεύσεις για τις εργασιακές συνθήκες, για το πώς θα δουλεύουμε, για το πώς θα διαπραγματευόμαστε με τους εργοδότες, ζητούμε να παραμείνουν οι συλλογικές συμβάσεις. Μιλήσαμε με τον κύριο Φωτάκη, με τον αναπληρωτή Υπουργό Παιδείας, Έρευνας και Θρησκευμάτων, ειδικό στα θέματα έρευνας και καινοτομίας, και μας τοποθετήθηκε απέναντι σε όλα αυτά τα καινούργια που μπορούν να συμβούν σε σχέση με την έρευνα, με την καινοτομία. Ωστόσο όμως κρατάμε και από τον κύριο Φωτάκη κάτι πολύ σημαντικό.